τη ζεις και δεν θα αποκλέσεις. Να σου πω, άναξε τον στο stand-by για ένα λεπτάκι να ζεστάνουν οι λάμπες. Στο stand-by, τι κάνω. Ωραία, περίμενε τότε, μισό. Εκεί μέσα στο χαμό, Άλεξ, για παίξε λίγο drums. Τι drums. Παίξε ό,τι να είναι για να δούμε άμα ακούει ο Βαγγέλης τον εαυτό του από τον μπάσο. Στα monitor εννοείς. Όχι στο monitor, το monitor μετά, αλλά θέλω να αποφύγω όσο πιο πολλά πράγματα στα monitor γίνεται. Θέλω να αποφύγω όσο πιο πολλά πράγματα γίνονται στα monitor. Να έχω στο monitor τον νησίδι μου. Όσο γίνεται. Ωραία. Οπότε ξεκινήστε τώρα, παίξε να δεις άμα ακούς. Τι, χαλαρά. Μία δικασίδη. Ωραία, παίξε καλά. Παίξε. Παίξε. Έλα ρε Μένιο, head, κεφαλή. Slap. Okay. Συνέχισε. Όπως βλέπετε ξεκινάμε το soundcheck. Η κατάσταση πάει πολύ καλά, κάποια προβληματάκια που υπήρχαν σταματάνε να υπάρχουν. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ, προτιμώ να κάτσω να πιω την πύρα. Όχι, κάνεις να μου δώσει σημασία. Ναι, και λοιπόν μας λείπουν κάποια καλωδιάκια για το αριστερό, όπως βλέπετε, sub και δορυφόρο. Αριστερό όπως το βλέπουμε αυτή τη στιγμή εμείς, δεξιά όπως κάθεται η μπάντα. Ο Μένης έχει πάρει πολύ στιβαρή μορφή πάνω από την κονσόλα του να επιβάλλει τη θέση του ως ηχολήπτης και έτσι πρέπει ένας καλός ηχολήπτης να κάνει. Αυτά έχω να πω. Να πω κι άλλα λίγο γιατί τώρα είμαι πιο cool. Τώρα τεστάρει την κιθάρα ο φίλος Σωτήρης. Κοιτάξτε τον με τη χάρη πέφτει το σπόρο. Η συνεννόηση μεταξύ του Βαγγέλη και του Σωτήρη είναι ανύπαρκτη, θα έλεγε κανείς. Ναι, είναι. Ναι. Και αυτά έχω να πω.